κυρία Πίκου, παρακαλώ. Καλημέρα σας και από μένα. Εγώ έχω την τύχη, την ατυχία, να μένω κοντά στο μετρό της Ζουγής της Πλακετίας. Κανάρι και Παύλου Μελά. Εκείνη η πολύπαθη Παύλου Μελά, ενώ υπάρχουν πινακίδες από Δερβενακίων προς Παύλου Μελά ότι παρκάρουν τα αυτοκίνητα από τη μια πλευρά, παρκάρουν και από τις δυο. Από τη μια πλευρά πάνω σε πεζοδρόμια. Επαγγελμένα τώρα. Έχουμε πει και στην προηγούμενη δημαρχία και στην τωρινή να βάλει κολονάκια, να γλιτώσουν τουλάχιστον από 50 αυτοκίνητα. Αυτό μέχρι τώρα δεν έχει γίνει. Τη μισή Παύλου Μελά που η προηγούμενη δημαρχία έβαλε τα κολονάκια, δεν είχε λέει πολλά χρήματα για να χρησιμοποιήσει έτσι ένα χοντρό σίδερο, με αποτέλεσμα να βάλει κάτι πλαστικά. Πήγανε, τα βγάλανε τα πλαστικά και συνεχίζουν και παρκάρουν. Αν μπορεί αυτό να αλλάξει, δεν το ξέρω. Ο κύριος Δήμαρχος θα το δει. Το Φεβρουάριο του 2008 αποφάσισε ο Σύλλογος με τη συνδρομή του Δήμου αυτό το τριγωνάκι που αγοράστηκε να δεντροφυτευτεί. Πλην όμως δεν έγινε σωστά η δεντροφύτευση. Έπρεπε πρώτα να καθαριστεί, να βγει άσφαλτος, να βγουν τα μπάζα και μετά να γίνει δεντροφύτευση. Δεν φυτεύουμε πάνω στο τσιμέντο. Φυτεύτηκαν καμιά 50 δεντράκια. Εμείς οι διπλανοί έχουμε την πρόθεση να φυτεύσουμε άλλα 100 με δική μας πρωτοβουλία. Πλην όμως κοντάφτουμε στα τσιμέντα και στην άσφαλτο. Καμιά 20 μπορέσαμε να τα φυτέψουμε. Υπάρχει όμως και άλλος χώρος που συζητάμε τώρα. Από Φεβρουάριο του 8, πέρασε ο Φεβρουάριος του 9, Φεβρουάριος του 10, πέρασε ο Φεβρουάριος του 11, ακόμα το μηχανηματάκι του Δήμου δεν ήρθε να το καθαρίσει. Αναμένουμε. Υπόσχεση του κυρίου Δημάρχου ότι θα καθαρίσει. Βλέπετε. Συνέχεια από την Παύλου Μελά, παράλληλα μάλλον στην Παύλου Μελά, επί της Παναγούλη, υπάρχουν κάτι άχτιστα οικόπεδα μέσα στις οικίες που λένε εκεί, το οποίο είναι τόση βρωμιά που ντρέπεται ο καθένας που είμαστε εκεί. Πέρυσι το καλοκαίρι, 3 φορές βάλανε φωτιά. Έπαιρνα επαγγελμένα τον προηγούμενο δήμαρχο, μέχρι που το ξύπνησα την 3η φορά και μου λέει πρέπει να είναι κάτι πολύ αναγκαίο για να με ξυπνήσετε. Λέω είναι η 3η μέρα που βάζουν φωτιά μέσα στις ακαθαρσίες. Στείλτε κάποιον τώρα να το καθαρίσει για να μην γίνουμε όλοι παρανάλογα. Κατά μήκος λίγο. Λοιπόν, τώρα που είναι χορτάρια, ας περάσει ο κύριος Δήμαρχος ή κάποιος εκπρόσωπος να δει τι βρωμιά υπάρχει, να καθαριστεί που είναι χορτάρια ή η απάντηση που είχα από κάποιο αρμόδιο που μου παρέπεψα τότε, ότι δεν μπορεί ο Δήμος να διαθέσει υπάλληλό του για να καθαρίσει τα οικόπεδα. Τότε ο Δήμαρχος να βρει ποιος είναι ο κάτοχος και να τον υποχρεώσει να το καθαρίσει. Για να μην έχουμε τα ίδια τα περσινά. Και για να μην γίνεται αιστεία μολύνσεως. Γιατί εγώ που τα βλέπω κάθε βράδυ από τις 12 και μετά, είτε είναι αφοδευτήριο των ταξιτζίδων, των σκυλιών, των ναρκωμανών και οτιδήποτε άλλο μπορεί να γίνει. Και οι σικές έχουν φτάσει κάτω, κρύβουν τον κάθε έναν που θέλει να κάνει οτιδήποτε και είναι ένας χώρος που είναι μισό στρέμμα. Δεν ξέρω πόσο. Νομίζω ότι 2 υπάλληλοι του Δήμου, ένα μηχανηματάκι μπορεί να μου το καθαρίσει και να μην γίνεται τόσο σκουπιδαριό εκεί. Τι να πω. Το θέμα της καθαριότητας ότι δεν περνάει του Δήμου να καθαρίσει, δεν είναι ότι δεν έχει την πρόθεση. Είναι ότι από το πολύ πάρκιν περνάει το απορριμματοφόρο ή το σκουπιδιάρικο τέλος πάντων η σκούπα του Δήμου και κάνει παρέλαση απλώς. Ανάμεσα στα 2 αυτοκίνητα. Τα πεζοδρόμια βρωμάνε, τα γύρω-γύρω τα χορτάρια στα πεζοδρόμια έχουν φτάσει στον πόη μας τώρα που είναι. Ένας που να έρθει λίγο, να περάσει για 5-10 λεπτά και θα δει το γύρο χώρο. Αυτό. Καθαριότητα, δεντροφύτευση. Αυτό είναι το πρόβλημα της γύρω περιοχής. Και από συμφόρεση από τα πολλά αυτοκίνητα. Τα κολονάκια θα λύσουν το πρόβλημα, να μην σας πω μείον 200 αυτοκίνητα. Πολύ απλό και δεν στοιχίζει. Δεν στοιχίζει. Ένα κολονάκι παραπάνω δεν στοιχίζει. Και οι διαγραμμίσεις στις γωνίες, αυτά έστω τα πλαστικά, να μην παρκάρουν στις γωνίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Κακούλης, παρακαλώ. Καλημέρα σας. Να σας
Τουλάχιστον τρία θέματα θα θέσω στον Δήμαρχο και στους συμπολίτες μου εδώ πέρα. Το πρώτο θέμα είναι με τα πεζοδρόμια. Η προηγούμενη αρχή έκανε πεζοδρόμια, έκανε ράμπες για τα παιδιά με τις ειδικές ανάγκες, για τους γονείς με τα καροτσάκια. Δυστυχώς αυτές τις ράμπες που έκανε, με το που ανέβαινε το καροτσάκι, υπάρχουν μπροστά ένα δέντρο. Δεν μπορούσε να συνεχίσει έτσι. Δηλαδή, αν να φτιαχτούν πεζοδρόμια, ας γίνει τουλάχιστον η μελέτη σωστή και να μην γίνει ράμπα για να δικαιολογήσουμε το κορδίλι και να κοροϊδεύσουμε τους συμπολίτες μας. Τουλάχιστον η ράμπα να έχει αυτό που πρέπει να γίνει. Δηλαδή, να μπορεί να ανεβαίνει ο άνθρωπος με ειδικές ανάγκες και το παιδάκι, το καροτσάκι και να προχωράμε. Δεύτερον, με τα κολονάκια που λέμε. Ωραία τα κολονάκια. Στοιχείο υπάρχουν κολονάκια, όπου είναι το κολονάκι, το πεζοδρόμιο για αυτούς που έχουν την όραση για τους τυφλούς, και δίπλα ακριβώς ένα δέντρο. Δηλαδή, πάνω να περάσεις, έχεις πάει να κλαδί στο μάτι, έχεις κοντάψει αριστερά στο κολονάκι και έχεις βρεθεί κάτω. Δηλαδή, τουλάχιστον, αν να μπουν τα κολονάκια, να μπουν σωστά. Βέβαια, τα δέντρα δεν μπορούμε να τα κόψουμε, όπως είπε και προηγουμένως, να μεγαλώσουμε τουλάχιστον το ένα πεζοδρόμιο και να γίνει σωστή δουλειά. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, αθλητική χώρη. 24 στρέμματα νομίζω είναι στα πευκάκια που έχουν περιφράξει, 23. Επιτέλους να γίνει. Δεν μπορεί ολοκληρά για Παρασκευή να παίζουν τα παιδιά μας στο σχολείο μέσα στις αυλές σχολείου. Πρέπει να έχουμε ένα πάρκο. Να πηγαίνουν εκεί οι γονείς στα παιδιά μας και εμείς οι ίδιοι και να μπορούμε να περνάμε τον ελεύθερο μας χρόνο όμορφα. Τρίτον, έχουμε ένα υπέροχο βουνό, τον Ημιτό που δεν είναι δικός μας. Όλοι οι άλλοι έχουν τον Ημιτό, το Υπουργείο Γεωργίας, το Αμερικανικό Κολέγιο, το Ναυτικό, και εμείς δεν το έχουμε. Επιτέλους, ας αξιοποιήσουμε το βουνό μας, να πηγαίνουμε και εκεί πέρα με τις οικογένειές μας, να κάνουμε το πικνίκ μας, να κάνουμε τη διασκέδασή μας. Τέταρτο, το βουνό μας πρέπει να το προστατεύσουμε. Πώς θα το προστατεύσουμε? Μια φωτιά έπιασε, η προηγούμενη αρχή δεν ήξερε πάντα 4. Είχα πάει να βοηθήσω και κανένας δεν ήξερε τι γινόταν. Να βγει ένας σχεδιασμός. Πρόληψη για φωτιά. Πινακίδες που υπάρχουν οι δρόμοι για να όταν θα πάνε να ξέρουν πού έχουν να πάνε. Και επίσης, μια μελέτη όπου να υπάρχουν σωλήνες με νερό και κεραυλάκια, βέβαια θα κοστίσει, το ξέρω. Μπορεί να κοστίσει 3-4 εκατομμύρια. Λέμε ότι αυτές τις στιγμές δεν γίνεται τέτοια. Αλλά αν πάρει φωτιά αυτό το βουνό για να ξαναφτιαχτεί, θα θέλει 30 εκατομμύρια ευρώ και θα θέλει και 50 χρόνια για να ξαναγίνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ.